Αν είχες τη δυνατότητα να αλλάξεις το επίθετό σου, Δέλτα, πώς θα το έκανες? Τελευταία να σου πω, μερικοί φίλοι, Ιταλοί και Ισπανοί, επειδή δεν μπορούν να προφέρουν το επίθετό μου, αλλά υποπτεύομαι κυρίως για να με τρολάρουν, με λένε μαδερφάκι. Δημοσθένης Μαδερφάκης. Έλλην, χάρηκα για την γνωριμία. Αφήνει πολλά στη φαντασία. Αλλά δεν είναι και Παύλος Ντεγκρές? Κυρίες και κύριοι, Ελληνίδες και Έλληνες, αριστοκράτες και αριστοκράτισσες, καλώς ήρθατε. Είμαι ο Μη, με τον φίλο μου τον Δέλτα, και αυτό είναι το Couple Therapy Podcast. Ωραία. Όπως ίσως υποπτευθήκατε και καταλάβατε οι πιο πονηροί που παρακολουθούν και στο Insta τα spoiler που βάζουμε, θα μιλήσουμε σήμερα για τον τέος πρίγκιπα των Ελλήνων και τον βασιλιά. Ο γοναμπή βασιλεύς θα πω εγώ. Ναι, ο γοναμπή βασιλεύς, γιατί δεν ήταν ποτέ βασιλιάς αυτός που είναι ζωντανός σήμερα ο Παύλος, ούτε μπορεί να γίνει πλέον από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι, τώρα το Ντεγκρές για μένα θα μπορούσε να πει και τετσιφλίκ. Ένα επίθετο που εξυπηρετεί τη ματαιοδοξία του στους εξευγενισμένους χώρους όπου αυτός παρευρίσκεται. Ένας τίτλος που απέδωσε μόνος του στον εαυτό του. Μπράβο, άξιος θα πω, μπράβο. Τι επίθετο ήθελες να έχει δηλαδή αυτός? Εφόσον δεν είχαν επίθετο, ήταν η τάδε ο Γεώργιος, ας πούμε, της Ελλάδος και της Δανίας. Τι επίθετο έπρεπε να βάλει δηλαδή? Παπαδόπουλος? Καθόλου ελληνικό και ωραίο, ναι. Άμα θέλει να αισθάνεται Έλληνας, Παπαδόπουλος. Παύλος Παπαδόπουλος. Εντάξει. Θα του το προτείνω στο επόμενο γκαλά που θα τον δω. Αλλά πέρα από την πλάκα, αν εξαιρέσεις το μουσάκι του Παύλος λέγεται, έτσι. Παύλος. Ναι. Ας πούμε, Γλίξμπουργκ θα ήταν, Ντεγκρές πλέον. Θα έπινε ένα έτσι Sauvignon Blanc μαζί του να τα πούμε. Για μια ωρίτσα θα είχε πλάκα, αλλά πετά πεπερασμένες συζητήσεις. Τι να συζητήσει μαζί του? Τι εμπειρίες μπορεί να έχει αυτός ο άνθρωπος? Φαντάζομαι δεν έχει καμία τριβή με τη ζωή, πέρα από το να παρευρίσκεται σε γκαλά. Ναι, γιατί άμα συζητούσα με οποιονδήποτε Ελληνάρα να μου αναλύει τι σειρά βλέπει στο Netflix και τι τριμεράκι πήγε στη Βουδαπέστη με τη γυναίκα, θα είναι όνειρο. Extra boring ο βασιλεύς, θα προτιμούσα το δεύτερο. Δεν έχω δει τη συνέντευξη που έδωσε κάποια στιγμή, νομίζω στον Αλφα πριν 2-3 εβδομάδες, αλλά διάβασα κάπου που εμπιστεύομαι, ρε παιδί μου, το συγκεκριμένο δημοσιογράφο, ότι ήταν κάπως down to earth. Δεν ήταν φαντασμένος, δεν πετούσε τα σύννεφα ο συγκεκριμένος. Θα το ακούσω όμως για να έχω ολοκληρωμένη άποψη. Συγχωρέστε με, θεάτες μας, που δεν κάναμε ενδελεχή έρευνα. Πάμε όμως στην έρευνα που έκανες. Για πιάσ' το ιστορικά. Ιστορικέ μου. Πολύ σωστό, γιατί η ιστορία είναι το α και το ω, για να καταλάβουμε πώς φτάσαμε μέχρι εδώ. Και γιατί ο Μη ακούει βασιλεία και βγάζει φλίκτενες από ό,τι φαίνεται. Η βασιλεία, όσο και αν στην εποχή μας δεν μας αρέσει, ήταν, άμα το καλοσκεφτείτε, πάντα θεσμός. Υπήρχε δηλαδή ένας ελαιό Θεού βασιλέας. Ακόμα και οι Μινωίτες, μιλάμε εποχή του Χαλκού τώρα, είχαν τον Άνακτα. Και μετά είχαμε βασιλέα, αυτοκράτορα και με διάφορες ονομασίες αναχώρα. Κέσαρα, Τσάρο, Χάνο στη Μογγολία, Σουλτάνο, Φαραώ, δώσε. Μέχρι και σήμερα δηλαδή, όταν λες, ας πούμε, για το Ιράν ο Σάχης της Περσίας, τι είναι? Ο βασιλιάς αυτοκράτορας. Εντάξει, προοδεύσαμε όμως από τότε. Το ότι στη μινωική εποχή μπορεί να είχαν παντού βασιλιάδες, τι σημαίνει? Ότι πρέπει να έχουμε και σήμερα? Δεν λέει κάτι για το τι πρέπει να κάνουμε, λέει κάτι για την ανθρώπινη φύση, κατά την άποψή μου. Και άμα σκεφτείς, και μπορεί στις δυτικές κοινωνίες να το έχουμε αποτάξει κάπως, αν και έχουμε βασιλείες, έτσι, Βέλγιο, Ολλανδία, οι λεγόμενες bicycle monarchies, Ισπανία, Βρετανία.
Αλλά και μια σπιθαμία από τον κόλο μας έχει η Σαουδική Αραβία, δηλαδή η Αραβία των Σαούντ, που είναι μοναρχικός θεσμός, και η Οθωμανική Αυτοκρατορία αντίστοιχα ήταν η Αυτοκρατορία του Οσμάν, έτσι, Ότομαν. Άρα μήπως μας φαίνεται εμάς αλγινό, αλλά η ιστορία δείχνει πως είναι νορμάλο ο μέσος πολίτης να θέλει έναν ελαίο Θεού Βασιλέα ως πρότυπο και κυβερνήτη? Κάμερα σε σένα. Μη. Όχι φίλε, πατέρας του λαού είναι μόνο λαός. Στη σήμερον ημέρα που έχουμε προοδεύσει και θεωρούμαστε εκμοντερνισμένοι. Όλες οι πηγές εξουσίας πηγάζουν από αυτόν. Οπότε προφανώς πρέπει να φεύγουμε από αυτούς τους αναχρονιστικούς θεσμούς της βασιλείας και να αποφασίσει ο λαός άμα θέλει να έχει κάποιον αρχηγό κράτους. Ωραία, πολύ ωραία δήλωση αυτή. Πατέρας του λαού είναι μόνο ο λαός. Καλή για τα συνέδρια της ΚΝΕ, αλλά είναι λίγο κενό νοήματος. Γιατί πώς βγάζει νόημα αυτό? Είναι σαν να λέω εγώ αγαπάω τον πατέρα μου, τον σέβομαι, τον γουστάρω να με καθοδηγεί, και να πετάξεις και να λες όχι, πρέπει να είσαι πατέρας του εαυτού σου. Ο λαός πατέρας του λαού. What? Ναι, κάποια στιγμή ενηλικιώνεσαι. Φίλε, δεν χρειάζεσαι πάντα από πάνω πατερούλι. Όχι, άλλο πατερούλι και άλλο κάποιον ως ηθικό πρότυπο. Δηλαδή θέλω να πιστεύω ότι τον πατέρα σου τον έχεις ως πρότυπο, γιατί έχετε μια διαφορά ηλικίας. Εκεί που ήταν είσαι και εκεί που είναι θα έρθεις. Οπότε έχει να σου δώσει κάποια πράγματα και να σε καθοδηγήσει σε κάθε στάδιο της ζωής. Και παρομοιάζεις λοιπόν την οικογένεια με το κράτος. Όχι ρε παιδί μου, απλά λέω ότι στην ανθρώπινη φύση γουστάρουμε την πατριαρχική ή μητριαρχική δομή. Το θέλουμε. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι κάποιος μεγάλος από πάνω μας προσέχει. Βλέπε θρησκεία, βλέπε πατερούλιδες κτλ. Έτσι. Ο πατέρας στο σπίτι, ναι. Ο πατέρας στο παλάτι και ο πατέρας στον ουρανό. Σίγουρα μπορεί να το γουστάρουμε, το βρίσκω λίγο πρωτόγονο και αναχρονιστικό εγώ. Ναι, έχω πολλά να σχολιάσω, η αλήθεια είναι, αλλά θα σταματήσω τον εαυτό μου για να μην βγει το επεισόδιο 45 λεπτά. Οπότε θα προσπαθήσουμε σε αυτό το επεισόδιο να δούμε τι μας συμφέρει καλύτερα ως Έλληνες. Θα είναι ελληνοκεντρικό, να έχουμε πρόεδρο της Δημοκρατίας ως αρχηγό του κράτους ή έναν βασιλιά σήμερα το 2026. Κοίτα, μεταξύ των δύο θεωρώ ότι πρέπει να, από πλευράς μου, η σκέψη είναι το μη χειρον βέλτιστον. Προσπάθησε να με πείσεις προς το βασιλιά, θα πω εγώ. Δεν είμαι σίγουρος. Κοίτα, δεν χρειάζεται να σε πείσω προς το βασιλιά, αρκεί να σου πω πόσο άχρηστος είναι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Φοβερός τίτλος, δεν ξέρω ποιος το σκέφτηκε. Ωραία. Είναι το βασικό επιχείρημα ότι δεν θέλουμε βασιλιάδες, θέλουμε τον Πουτουδού. Ναι, και δεν μας αρέσει να μας κυβερνάνε μονάρχες, αλλά μας κυβερνάνε 3 οικογένειες πολιτικές εδώ και 100 χρόνια. Οπότε είναι λίγο τρικυμία εν κρανίο αυτό. Εντάξει, οι 3 οικογένειες έχουν με τον έναν ή τον άλλον τρόπο άμεση δημοκρατία εκλεχθεί από τον ελληνικό λαό. Άμα αυτούς θέλει για πρότυπα και όλα αυτά που είπες, ο ελληνικός λαός μπορεί να τους έχει. Αλλά άμα είναι κάποιος επιβεβλημένος, όπως ήταν στην περίπτωση της Ελλάδας, από το εξωτερικό και μένει για πάντα αυτός και οι απόγονοί του, δεν το βρίσκεις λίγο προβληματικό? Νόμιζα ότι το επιχείρημα έναντι των πολιτικών δυναστιών είναι ότι αυτοί δεν είναι άξιοι, αλλά μας είναι επιβεβλημένοι. Αυτό ήταν το πρόβλημά μας. Δεν είναι έτσι? Και αυτό. Άρα το ένα μας αρέσει, το άλλο δεν μας αρέσει. Είναι γι' αυτό σου λέω τρικυμία εν κρανίο. Άμα κάτσεις και το αναλύσεις λίγο, θα δεις ότι δεν βγάζει τίποτα νόημα. Αλλά θα πιάσω κάτι που βγάζει νόημα, και αυτό είναι πάντα η οικονομία. Ο Ελληνάρας λοιπόν κοιτάει πρώτα την τσέπη του, και καλά κάνει, εδώ που τα λέμε. Άρα είναι πιο οικονομικά συμφέρον να έχεις βασιλέα ή πρόεδρο της Δημοκρατίας? Σε ρωτώ την πρόβλεψή σου. Κάτι μου λέει ότι θα πεις βασιλεία. Είμαι όλος αυτιά. Βασικά έτεινες το δάχτυλο και μου είπες πείσε με. Οπότε δεν είσαι και πολύ καλός στις υποψίες σου. Λοιπόν, από την έρευνα μου προκύπτει ότι το 1967, όταν ο βασιλιάς Κωνσταντίνος ο Β' εγκατέλειψε την Ελλάδα,
το κόστος συντήρησης του θεσμού της βασιλείας ανερχόταν περίπου στα 9 εκατομμύρια δραχμές. Μαζί όλα φανερά και κρυφά, έτσι, όλα τα έξοδα. Αυτά τα λεφτά με πληθωρισμό μέσα και τις αντιστοιχίες δραχμές και τα λοιπά βγαίνουν περίπου 2.800.000 ευρώ με σημερινά λεφτά. Τώρα εντάξει, μην με κάνετε quote, δηλαδή μπορεί να είναι στα 3 εκατομμύρια ακριβώς τώρα. Πόσο πιστεύεις ότι μας κοστίζει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας? Τα διπλά. Εντάξει, όχι, είναι περίπου 1 εκατομμύριο ευρώ παραπάνω. Δηλαδή στα 4 εκατομμύρια υπολογίστηκε επί προεδρίας της Κατερίνας Ακελαροπούλου. Εντάξει, σωθήκαμε. Άρα καταλήγουμε ότι ο ελληνικός βασιλικός οίκος ήταν πιο οικονομικός σε κόστος για τον Έλληνα φορολογούμενο. Και πιο fancy, έτσι. Άλλο να έχεις μία δικαστή του ΣΤΕ να προεδρεύει της χώρας και άλλο βασιλής που κάτι ρε παιδί μου κάνει στο συναίσθημα, όσο και αν είναι απλοί άνθρωποι ή οτιδήποτε, που απλά είπαμε βάλ τώρα αυτό πάνω σε ένα θρόνο. Σίγουρα, φοράνε τα παράσημά τους εκεί, τις στρατιωτικές τους στολές, ωραίοι τσίτα, γυαλισμένες αρβίλες. Πολύ πιο ωραία εικόνα. Δεν το συζητάω, συμφωνώ σε αυτό. Ναι ρε φίλε, παράγει συναίσθημα και το βλέπω μπροστά μου. Δηλαδή, Ισπανός φίλος από αυτούς που με κοροϊδεύουν είναι full βασιλικός και καθόταν μια μέρα και μου δείχνε δες το κινητό, κάνουν παρέλαση, δες αυτή είναι η πριγκίπισσα της Αστούριας, ο άλλος είναι αυτός. Και λες οκ, αυτός τώρα νέο παιδί 30 χρονών. Καταλήξαμε να είναι νέα παιδιά 30 χρονών, ναι. Θα φτάσουμε και στο σημείο πιτσιρικάδες του κυρίου Βούτσι. Τέλος πάντων, θέλω να πω ότι κάτι σημαίνει όλο αυτό. Δεν μπορεί να αγνοηθεί εύκολα. Ίσως αυτοί έχουν καλύτερες μνήμες, ρε, γιατί είχαν δική τους βασιλεία. Εξ όσων γνωρίζω τουλάχιστον. Ισπανοί δεν είναι? Ναι, τι εννοείς δική τους βασιλεία? Εμείς δεν είχαμε Έλληνα βασιλιά, Έλληνα. Δεν θεωρώ ότι καμία βασιλική οικογένεια είναι κάποιου έθνους. Είναι όλοι αυτοί μεταξύ τους μια οικογένεια. Γιατί ας πούμε ο βασιλιάς τους, ο πρώην ο Φελίπε, παντρεύτηκε τη δικιά μας, έτσι, την αδερφή του Κωνσταντίνου. Η οποία είναι ακόμα. Του Κωνσταντίνου του Β, έτσι, όχι του Στρατιλάτη. Η οποία είναι ακόμα ζωντανή. Και είναι η βασίλισσα της Ισπανίας. Βασιλομήτωρ, μάλλον. Ένα μεγάλο σόι. Σοφία. Λοιπόν. Σοφία, ναι. Ακριβώς, είναι ένα μεγάλο σόι. Οπότε καταραίει λίγο και το επιχείρημα ότι αυτός είναι Δανός, ο άλλος είναι Αυστριακός, Αψβούργος ή οτιδήποτε. Για μένα τουλάχιστον. Γιατί είναι όλοι μια σέχτα. Και ο φίλος ο Ισπανός πως και του στηρίζει? Δεν είναι κανένα σκανδαλάκι, δεν έχουν κάνει αυτοί? Φούλο. Ο βασιλιάς τους νομίζω άφησε το θρόνο για ένα σκάνδαλο. Αλλά αυτού του αρέσουν και τα λεφτάκια. Οπότε ίσως βλέπει ότι αποδίδει στην τσέπη του η μοναρχία. Σημείωση που το ξέχασα πριν. Το βασιλικό κτήμα του Τατοΐου επίσης ήταν μια πηγή εσόδων, καθώς είχε δικά του αγροτικά προϊόντα που τα πουλούσε, δικό του κρασί, brand name, και λειτουργούσε και ως ξενοδοχείο για αριστοκράτες. Οπότε τα τσεπώναμε χοντρά. Σίγουρα τα τσεπώναμε και δεν το χρηματοδοτούσαμε αυτό το έργο τους και το σπίτι τους. Τι να σου πω, σίγουρα δεν ήμουν εκεί, ρώτα τον παππού σου, ξέρω εγώ. Αλλά θα μου πεις, το 67 τώρα γινόταν αυτό. Ας το δεχτούμε ότι γινόταν θετικό. Σήμερα τι γίνεται? Θα αποφέρει ας πούμε η βασιλεία τα αντίστοιχα στην Ελλάδα? Τι λες? Κοίτα, άμα το κάνεις brand name τύπου δημιουργία ενός προϊόντος, όπως το έχουν κάνει οι φίλοι μας οι Βρετανοί, και είναι τουριστικό ατραξιόν, κάνουν παραγωγές στο Netflix, προφανώς παίρνουν χρήματα από αυτό, και τέλος πάντων το χτίσεις και γίνει ενός τύπου βαριά βιομηχανία εντός πολλών εισαγωγικών, εντάξει, μπορεί να αποφέρει θεωρητικά. Να το κάνουμε ρε φίλε. Οι Βρετανοί πώς το κάνουν? Και από όσο είδα, η βασιλεία αποδίδει διπλάσια κέρδη στο εθνικό θησαυροφυλάκιο από ό,τι κοστίζει. Οπότε γιατί υπάρχει ο οδηγός, κάνουμε κι εμείς το ίδιο. Σε βάλουμε σε σε στέψο ελαίο Θεού βασιλέα του Θερμαϊκού, δεν ξέρω, εκεί πέρα, και να... Αχ, ναι. να σε προσκυνάμε. Κοίτα, εντάξει. Άμα είναι να δημιουργήσουμε ως κράτος μια επιχείρηση, ας το κάνουμε. Απλά δεν είναι τόσο αθώα τα πράγματα. Στην περίπτωση της Ελλάδας το 67 έπαιξε κάποιο περίεργο ρόλο που πολλοί τον κατηγορούν, και μαζί κι εγώ λίγο.
Γιατί ήρθε η Χούντα, πάει του λέει όρκισέ μας κυβέρνηση και αυτός τους όρκισε. Θα μπορούσε να πει ως εγγυητής του πολιτεύματος, να πει τι, δεν σας χρήζω κυβέρνηση, γεια σας, σηκώνομαι και φεύγω, να χάσουν οποιαδήποτε νομιμοποίηση. Οκ, μπορεί να τον απειλήσαν, θα σκοτώναν τον βασιλιά? Μάλλον όχι, εγώ λέω. Τέλος πάντων μετά έκανε και ένα αποτυχημένο πραξικόπημα, δεν πήγε καθόλου καλά, σηκώθηκε και έφυγε, έζησε τη ζωάρα του και μείναμε εμείς με τη Χούντα. Ναι. Δεν είναι επίφοβο για να έχεις έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει καμία δημοκρατική νομιμοποίηση να κάνει τέτοια πράγματα? Ρε φίλε, εκχωρήσαμε αυτό το δικαίωμα να το κάνει, να νομιμοποιεί, και το έκανε πολλές χωρίς να μας ρωτήσει. Δηλαδή και πριν από τη Χούντα, από όσο θυμάμαι, έδινε εντολή σχηματισμού κυβέρνηση σε όποιον γούσταρε. Όχι κάποιον που είχε την πλειοψηφία των ψήφων ή την εμπιστοσύνη της Βουλής. Οπότε, όντας παιδί τότε, ήταν ξέρω 28 χρονών, τι ήταν, πάλι έβαζε τρικλοποδιές, ας πούμε, στα πολιτιακά όμορφα και ωραία όπως τα έχουμε συνηθίσει σήμερα. Αλλά πιστεύω ότι οι μοναρχίες γενικά έχουν ξεδοντιαστεί έκτοτε. Δηλαδή δεν βλέπεις τώρα, ας πούμε, και οι πιο ισχυροί μονάρχες οι Βρετανοί δεν παρεμβαίνουν καθόλου στο πολίτευμα. Οπότε σήμερα ίσως ήταν πιο μια ασφαλής επιλογή, ας το πούμε. Σίγουρα ο Πούτουδου είναι πολύ πιο ασφαλής, αλλά δεν έχει άλλα perks. Εντάξει, θα συμφωνήσω σε αυτό που λες, ότι δεν είναι παρεμβατική πλέον. Ας πούμε, από ό,τι θυμάμαι και εγώ, όταν ήταν το Brexit, βγήκε η βασίλισσα Ελισάβετ και είπε καλό τον βρετανικό λαό να αποφασίσει με σύνεση. Κάτι τέτοιο, ας πούμε, πολύ γενικόλογο και... Ναι. Okay, whatever. Μεγάλο ζήτημα να μην εμπλέκονται στα θέματα διπλωματίας και διεθνής πολιτικής. Γιατί όπως ξέρουμε αυτά οδηγεί συνήθως σε εθνικό διχασμό, όπως μας αρέσει, είναι το εθνικό μας σπορ. Προηγουμένως δηλαδή με Κωνσταντίνο, Στρατιλάτη και Βενιζέλο. Αλλά εγώ θα επιχειρηματολογήσω ότι ο βασιλιάς πρέπει να εμπλέκεται τόσο όσο και υπό την αιγίδα της κυβέρνησης. Δηλαδή είναι το έξτρα perk ότι δίνει συν 3 special powers στη διεθνή διπλωματία με το κύρος του. Το κύρος του στους υπόλοιπους βασιλικούς κύκλους, έτσι, γιατί ξαναλέμε είναι ένας απλός άνθρωπος εν τέλει, έτσι, ο κορυφαίος αριστοκράτης της χώρας, ας το πούμε. Τι εννοώ? Ότι ο βασιλιάς έχει τη δυνατότητα να δρά ως άτυπος υπουργός εξωτερικών και να ανοίγει έτσι πόρτες στην ελληνική διπλωματία. Επομένως μια σοφή κυβέρνηση θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει τον βασιλιά για τους δικούς της σκοπούς, για το καλό της Ελλάδος. Αντίστοιχα, για να κάνουμε και τη σύγκριση, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας δεν έχει αυτή τη δυνατότητα. Εκτός αν είναι τύπου superstar στους ευρωπαϊκούς κύκλους, όπως ας πούμε είναι ο Ντράγκη ή ο Ντόναλντ Τούσκ στη Πολωνία. Αλλιώς επιρροή στο εξωτερικό, zero. Ναι, σίγουρα δεν μπορούμε να πούμε ότι είχαμε κάποιον πρόεδρο της Δημοκρατίας με soft power. Κοίτα, soft power που είπες και διπλωματία μπορεί να είναι και λίγο, ξέρεις, αγοράζω αέρα, ο οποίος καλός είναι, μπορεί να χτίσει κάποιο κεφάλαιο μετά, αλλά συνήθως είναι αρκετά περιορισμένο. Ρε παιδί μου, άμα είχα να επιλέξω μεταξύ δύο φύκων, θα επέλεγα τον πιο fancy άμα θες, στην περίπτωση ο βασιλιάς. Ναι. Είναι και σύμβολο, έτσι, πολιτιακής σταθερότητας και ένωσης του έθνους, θα πω εγώ. Ότι έχουμε, ρε παιδί μου, κάποιον που είναι μαζί μας από τη γέννησή του μέχρι το θάνατό του. Βέβαια η ιστορία δεν έχει δείξει ότι θέλει πάντα το καλό μας ή σκέφτεται ότι έχω αυτό το βάρος στους ώμους μου, πρέπει να προστατεύσω τον ελληνικό λαό. Πιο συχνά το αντίθετο. Αλλά οκ, σήμερα που είναι ξεδοντιασμένοι ίσως δεν τους μπαίνουν τέτοιες ιδέες. Εγώ θα έλεγα από τη στιγμή που η εξουσία πηγάζει από τον λαό, να βγει ο λαός μπροστά. Να αποφασίσει άμα θέλει να αλλάξει αυτός ο θεσμός, άμα θέλει να καταργηθεί ή τέλος πάντων άμα δεν θέλουμε να το λέμε βασιλιά ή πρόεδρο της Δημοκρατίας, να το λέμε κάπως αλλιώς. Ωραία, άρα να κάνουμε δημοψήφισμα. Αυτό προτείνεις? Ναι, ένα κόμμα θα χρειαζότανε. Το προτείνουμε εμείς, ξεκινάμε, ξέρεις, μαζεύουμε υπογραφές στο ίντερνετ. Έτσι, petition. Πριν κλείσουμε, πες και κάποια fun fact για τον Γιώργη. Ναι, ευχαριστώ για την πάσα για το segment με την άχρηστη για εσάς ενδιαφέρουσα για μένα πληροφορία της ημέρας. Ο Γιώργης λοιπόν, ο Γιώργης ο δεύτερος,
πρίγκιπς της Ελλάδος ήταν γιος του Γεωργίου του Πρώτου, του βασιλιά μας. Ήταν αδερφός λοιπόν του Κωνσταντίνου του Στρατιλάτη, μικρός αδερφός. Τώρα κάποια στιγμή, περί τα 1891, ο τσάρος της Ρωσίας, τότε ήταν διάδοχος τσάρος τέλος πάντων, ο Νικόλαος ο δεύτερος Ρωμανόφ, ο οποίος μετά του έσκασε η κομμουνιστική επανάσταση στη Ρωσία και δεν πήγε καλά για την οικογένειά του. Τέλος πάντων, αργούς ακόμα, είχε μπροστά του 26 χρόνια. Έκανε τότε διπλωματική περιοδεία το 1891 σε όλες τις μοναρχίες και είχε τελικό προορισμό την Ιαπωνία. Σταμάτησε λοιπόν και στην Ελλάδα για να πει ένα γεια και λέει ο ξάδερφός του λέει, ρε Γιώργη, δεν θες να έρθεις μαζί να τα λέμε, να πάμε εκεί να φάμε λίγο σούσι, να δούμε τις γκέισες, να χαργετιστούμε, να φλεξάρω μετά στα Insta, ταξίδι στην Ιαπωνία κτλ. Ο Γιώργης, και γιατί να μην έρθω, διάδοχος δεν είμαι, καθώς υπήρχε ο Κωνσταντίνος, πάμε. Πάνε λοιπόν όντως στην Ιαπωνία. Έχεις κάτι να σχολιάσεις? Τρελή φάση. Σκέψου να είναι τύπου hangover φάση να το ζουνε, σαν την ταινία. Πρίγκιπες ήτανε. Καλαζοαίματοι. Δεν είχαν και κάτι καλύτερο. Το 1900 εκεί πριν. Ωραία. Καλά περνούσαν τα παιδιά, χαίρομαι. Σκάρε λοιπόν στην Ιαπωνία και λένε τι θα κάνουμε. Κάνουμε sightseeing τέλος πάντων. Πάμε στα αξιοθέατα, πάμε σε ένα ναό. Τους δίνουν λοιπόν και συνοδεία local αστυνομικών. Και μεταξύ αυτών των αστυνομικών ήταν και ο Τσούντα Σάντζο. Θα πέσει φωτογραφία να τον βλέπετε. Φτάνοντας λοιπόν στο ναό ήταν οι πρίγκιπες, ήταν και η βασιλική ακολουθία και η βασιλική φρουρή και η αστυνομική φρουρή που τους είχε παράσχει η Ιαπωνία. Φτάνουν στο ναό, λένε μπούμε να ανάψουμε ένα κερί. Τους λένε όπα που πάτε, λέει, εδώ είναι βουδιστικά, λέει, δεν μπορούν αλόπιστοι και αλόθρησκοι να μπουν. Και λένε τώρα γιατί να μην μπούμε, σιγά το πράγμα, είμαστε πρίγκιπες, δεν μας πιάνουν οι κανόνες κτλ. Και λένε οκ, θα μπούμε. Και εκείνη την ώρα ο Σάνζο κυριολεκτικά μέσα από την καμπαρντίνα του εμφανίζει μια κατάνα και καταφέρνει χτύπημα στο πίσω μέρος του κεφαλιού του Νικόλαου και τον τραυματίζει σοβαρά. Και πάει μετά με δεύτερο χτύπημα να τον αποτελειώσει και βγάζει ο Γιώργης τη ράβδο του, κρατούσε και ένα ραβδί. Τη ράβδο του. Όχι αυτή που σκέφτηκες εσύ. Και μπλοκάρει, παιδιά, το δεύτερο χτύπημα, το οποίο θα ήταν και θανατηφόρο. Και μετά του ορμάει και τον αφοπλίζει τον σαμουράι αυτόν τέλος πάντων. Βλέπεις ότι πως ένας random πρίγκιπας της Ελλάδος έσωσε κυριολεκτικά τη ζωή του Τσάρου. Και το ραβδί Κρίμα, αυτός... δεν το εκμεταλλευτήκαμε. Μπορεί και να το εκμεταλλευτήκαμε, δεν θα το πούνε κιόλας. Ας πούμε, ο Γιώργης έλαβε μετά τον βαθμό του ναυάρχου του ρωσικού στόλου. Δηλαδή θεωρητικά μπορούσε να πει στο ρωσικό στόλο κατέβα στη Μαύρη Θάλασσα και διέλυσε τους Οθωμανούς. Δεν ξέρω. Πάντως το ραβδί, αφού τιμήθηκε με αυτοκρατορικά σύμβολα της Ρωσίας και τα βάλανε πάνω τέλος πάντων, βρίσκεται στο Μουσείο Μπενάκη στην Αθήνα. Οπότε μπορείτε να πάτε να το τσεκάρετε, να δείτε τη ράβδο του Γεωργίου. Πολύ ενδιαφέρουσα η άχρηστη πληροφορία της ημέρας. Την επόμενη φορά που πάω Αθήνα θα το δω, Δέλτα, να είσαι σίγουρος. Πώς κλείνουμε, τι προτιμάμε τελικά? Κοίτα, όπως είναι τα πράγματα, εγώ μάλλον τάχθηκα υπέρ του δημοψηφίσματος, από το οποίο πιστεύω ότι θα βγει η Βασιλεία. Γιατί άμα γίνει μια λογική συζήτηση για τα perks και με τι όρους θα είναι αυτή η Βασιλεία, θα βγει ο ελληνικός λαός, πιστεύω, που είναι ο σοφότερος όλων, αναφανδόν υπέρ της Βασιλείας και όχι ενός Προέδρου. Αναφανδόν. Εντάξει, κοίτα, υπάρχει και η επιλογή στο δημοψήφισμα. Εντάξει, όχι, συνήθως είναι μεταξύ δύο επιλογών, αλλά θα μπορούσε να μπει και τρίτη επιλογή σε ένα θεωρητικό επίπεδο του δεν θέλουμε τίποτα. Εγώ λοιπόν δεν θέλω ούτε θεούς ούτε αφέντες. Το κράτος είναι ένα εργαλείο που δίνουμε τη χρήση του σε κάποιους θεσμοθετημένους ρόλους παύλα ανθρώπους. Βλέπω ζορίζεσαι, αλλά περίμενε, έχω να πω κι άλλα. Δεν θεωρώ ότι μπορούν να εξυπηρετήσουν κάποιοι είτε ευγενείς είτε ολιγάρχες τη χρήση αυτού του εργαλείου κατά τρόπο συμφέρον για τον ελληνικό λαό.
ο λαός μπορεί με κατάλληλους θεσμούς να εκπροσωπήσει καλύτερα τον εαυτό του ίσως. Σταμάτησα να ακούω από ένα σημείο και μετά. Γράψτε μας στα σχόλια αν σας άρεσε η άχρηστη πληροφορία και τι θα ψηφίσετε σε ένα δημοψήφισμα. Γράψτε, βοηθάει πάρα πολύ και στον αλγόριθμο. Φαντάζεσαι να είμαστε αφορμή για τη διεξαγωγή τέτοιου δημοψηφίσματος. Κλαίω. Ευχαριστούμε πολύ που μας ακούσατε. Μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας.